Γεια σας, καλώς ήρθατε στη συνέχεια των ασκήσεων για 9 μπάλων. Για σήμερα θα παίξουμε την εξής άσκηση. Ένα διαμάτι πάνω από το κέντρο, όλες οι μπάλες στην ίδια ευθεία και οι 15 μπάλες. Σκοπός να τις βάλουμε στις κάτω δύο γωνιακές τρύπες όλες. Ξεκινάμε μπάλα στο χέρι, δεν ακουμπάμε άλλες μπάλες και θα τα λέμε στην πορεία, ό,τι χρειαστεί. Καλό είναι να μην βγαίνετε ευθεία. Αν βγείτε θα χρειαστεί να παίξετε με πίεση, πράγμα που δεν το συνιστώ. Είναι ο εύκολος τρόπος για να χάσετε. Όσο περισσότερο γωνία έχετε στην μπάλα, τόσο πιο λίγη μπάλα παράτε, τόσο πιο εύκολα γίνεται. Κάπου εδώ στο κέντρο από τις μπάλες, στο μέσο της απόστασης που θα βρεθείτε, θα κάνετε ένα στοπάκι, όπως αυτό που θα κάνουμε τώρα. Λογικά θα βρεθείτε με γωνία για να παίξετε την άλλη μπάλα. Κοιτάμε πολύ προσεκτικά τις μπάλες. Έχουν αρχίσει και δυσκολεύουν οι μπάλες. Δεν είναι εύκολες μπάλες αυτές. Η μπάλα μπήκε, όπως είδατε, χτύπησε μεγάλη σπόντα, οπότε η ταχύτητα τη βρήκα χοντρά, άρα δεν ήρθε ακριβώς στο πλασέ που ήθελα. Τώρα θα χρειαστεί να κάνουμε ένα χτύπημα, πράγμα που θέλω να αποφύγουμε, αλλά είναι μέσα στο παιχνίδι. Τι να κάνω. Συγκέντρωση, ολόκληρο χτύπημα. Να κάνει αυτά, λογικά η μπάλα θα έρθει. Τώρα ξαναβρεθήκαμε σε ωραία πορεία για την μπάλα. Μπορούμε να την κρατήσουμε με λίγο φάλτσο δεξί. Την μπάλα. Τη λευκή μπάλα. Μας έφυγε λίγο παραπάνω. Θα ξαναχρειαστεί να πάμε προς τα εκεί. Κοιτάμε καλά την μπάλα. Συγκεντρωνόμαστε. Δόξα τω Θεώ, καλά τα πήγαμε. Συνεχίζουμε, κοιτάμε την μπάλα. Μην αφήνετε τη συγκέντρωσή σας να χαθεί στις τελευταίες μπάλες. Είναι οι πιο επικίνδυνες μπάλες να χαθεί η συγκέντρωση. Πολύ απλά χτυπήματα τώρα, δεν χρειάζεται να κάνουμε κάτι εξειδικευμένο. Η μπάλα είναι εκεί μέσα. Συγκέντρωση και στην τελευταία μπάλα. Τελειώνει η άσκηση. Αυτό λοιπόν που θέλουμε, αυτή η άσκηση περιέχει πιο δύσκολες μπάλες. Όταν λέμε δύσκολες μπάλες, δεν εννοούμε ότι δεν μπαίνουν οι μπάλες. Εννοούμε ότι θέλουμε συγκέντρωση για να τις βάλουμε. Ένα από τα πολύ ωραία στοιχεία που γυμνάζει αυτή η άσκηση είναι η συγκέντρωση. Το βασικό σας όπλο. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Θα τα πούμε σε λίγο.